Γιατί είναι κρίμα να χάνονται οι τέχνες. Ο άνθρωπος μέσα από τις χειροτεχνίες, ας το πούμε, κάνει μια άλλου είδους επαφή με τους ανθρώπους γύρω του, με ό,τι αγγίζει. Σήμερα τι αγγίζουμε? Έβλεπα γύρω το ιστορικό μας κέντρο να χάνει την ταυτότητά του, λουκέτα, να εξαφανίζονται πάρα πολλές τέχνες. Και τότε σκέφτηκα να κάνω μία καταγραφή αυτών των επαγγελμάτων που χάνονται και που μαζί η πόλη έχανε και τη μνήμη της, έτσι. Έτσι ξεκίνησα να καταγράφω τα παραδοσιακά επαγγέλματα του ιστορικού κέντρου και ανάμεσα σε αυτά ήταν και το Μέντι, η μεταξουργία Μέντης. Έτσι η ιδέα ήταν η μεταξουργία να διασωθεί και να γίνει κομμάτι ενός μουσείου, όπως είναι το Μουσείο Μπενάκη, αλλά βέβαια βάζοντας και ένα μεγάλο στοίχημα να μην είναι ένα νεκρό μουσείο, έτσι. Να είναι κάτι που θα συνεχίσει την παράδοση, γιατί αυτό που προσωπικά με ενδιέφερε ήταν η διάσωση, η αξιοποίηση και η προβολή. Δηλαδή αυτές οι παλιές τεχνικές μεταξουργίας να μην χαθούν και να πάνε σε νεότερες γενιές. Μεγάλο πράγμα η αφή, δηλαδή να πιάνεις κάτι και να το χαίρεσαι. Το μετάξι λοιπόν είναι ένα νήμα που λέω ότι τραγουδάει. Όταν έρχονται μικρά παιδιά που είναι νηπιαγωγείο, δημοτικό και τους κάνουμε εδώ τα εκπαιδευτικά προγράμματα, τα βάζω να ακούσουν στα αυτάκια τους το μετάξι. Και πραγματικά το μετάξι έχει έναν ήχο. Ο πολιτισμός θεωρούν όλοι ότι είναι μόνο ο πολιτισμός αρχαία, βυζαντινά, αλλά ο νεότερος πολιτισμός είναι λίγο αγνοημένος, θα έλεγα. Λοιπόν, και ακριβώς αυτό ήταν το στίχημα που βάλαμε, ότι δεν θέλουμε να μπαίνει κανείς όπως είμαστε τώρα σε ένα χώρο να βλέπει το πριν. Εμείς θέλουμε να βλέπει το πριν, να ονειρεύεται το αύριο και να δημιουργεί στο σήμερα. Αυτό το στόχο λοιπόν τον πετύχαμε, το καταφέραμε. Κοιτάξτε, η νέα τεχνολογία που βεβαίως δεν μπορώ να πω, έχει και αυτή τα καλά της, έτσι. Απ' την άλλη μεριά είναι μια απομόνωση για τον άνθρωπο. Σήμερα βλέπω νέους ανθρώπους να είναι συνέχεια, ας πούμε, μπροστά σε ένα κομπιούτερ και να χάνουν έχουν χάσει την επαφή τους με όλα γύρω τους. Ενώ ο άνθρωπος μέσα από αυτές τις τέχνες, τις παλιές τέχνες, συνδιαλέγεται με τους συνανθρώπους του, με τους συνεργάτες του και είναι δημιουργεί. Καθισμένος σε ένα κομπιούτερ, εντάξει, δημιουργεί, έρχεται σε επαφή με όλο τον κόσμο. Είπαμε, έχει τα καλά του τεχνολογία, έτσι. Αλλά χάνει ο άνθρωπος, χάνει ένα μεγάλο κομμάτι του εαυτού του. Τίποτα δεν είναι απρόσωπο. Όλα αυτά εδώ τα μεταξωτά που βλέπετε κουβαλάνε και έναν άνθρωπο από πίσω τους. Και ό,τι γίνεται πραγματικά και με την ψυχή και με το νου και με τα χέρια είναι κάτι πολύ σημαντικό, είναι ένα θαύμα. Και εγώ έχω την τύχη να επικοινωνώ με αυτό το θαύμα καθημερινά.